Το ποδαράκι το δεξί περνάει δίπλα, πάμε έτσι. Και απλά ανοίγω και πατάω. Μένω εκεί. Τώρα, όσο κοιτάω προς τα κάτω, δεν θα λυγίζω τα πόδια. Δεν θα τα λυγίζω. Πότε θα τα λυγίσω? Όταν θα κοιτάξω πέρα, θα λυγίσω τα πόδια. Έτσι. Τώρα λυγίζω και ανεβαίνω. Νι! Κοιτάω ακριβώς δεξιά. Ανοίγω δεξί πόδι. Και τώρα ανοίγω και ανεβαίνω. Νι! Και εδώ, κοίτα. Εντάξει. Ενώ χτυπάς εδώ, κοιτάς μπροστά. Εδώ. Απομακρύνομαι και συνεχίζω να κοιτάω στο σημείο που είμαι. Ωραία. Αυτό είναι το τεινά. Σαν. Ποια άλλα ξέρετε?